Υποψήφιοι για το βραβείο Δημήτρης Χόρν 2025, ανακαλύψτε τους. Ετοιμαστείτε για μια μαγευτική βραδιά γεμάτη ταλέντο και δημιουργία. Στις 19 Μαΐου 2025, στις 19 ακριβώς, το θέατρο Δημήτρης Χόρν, Αμερικής 10, θα φιλοξενήσει την τελετή απονομής των θεατρικών βραβείων Δημήτρης Χόρν και Μελίνα Μερκούρη. Αυτή η εκδήλωση είναι μια μοναδική ευκαιρία να τιμήσουμε τους νέους ηθοποιούς που ξεχωρίζουν για την ερμηνεία και την προσφορά τους στη θεατρική τέχνη. Το βραβείο Δημήτρης Χόρν, που ιδρύθηκε από τον Σταμάτη Φασουλή και υποστηρίζεται από τον Γιάννη Χόρν, απονέμεται κάθε χρόνο στον καλύτερο νέο άνδρα ηθοποιό της θεατρικής σεζόν. Ο νικητής θα λάβει τον χρυσό σταυρό που φορούσε ο σπουδαίος ηθοποιός, ένα σύμβολο που περνά από χέρι σε χέρι, συνοδευόμενο από μια περγαμηνή. Φέτος, οι υποψήφιοι για το βραβείο Δημήτρης Χόρν για τη σεζόν 2023-2024 είναι οι εξής, αλφαβητικά. Μπάμπης Αλεφάντης ερμηνεύει τον Εϊτάν στην παράσταση «Η Γόλη εμείς Πουλιάχ» του Ασδήμου Αουάντ, σκηνοθεσία Οδυσσέας Παπασπηλιόπουλος, στο Εθνικό Θέατρο σκηνή Νίκος Κούρκουλος. Νίκος Μίλιας παίζει τον Άγη στο έργο «Σε εσάς που με ακούτε» της Λούλας Αναγνωστάκη, σκηνοθεσία Χρήστος Θεοδωρίδης, στο Αμφιθέατρο Σπύρου Ευαγγελάτου Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος. Βασίλης Ντάρμας ερμηνεύει τον Πινόκιο στην παράσταση «Πινόκιο», διασκευή του Κρίς Κούπερ, σκηνοθεσία Βασίλης Μαυρογεωργίου, στο Μικρό Εθνικό Θέατρο. Πλάτωνας Γιώργος Περλέρος συμμετέχει στην παράσταση «Διγριές που μαζεύουν την τσουκνίδα», σκηνοθεσία Κωνσταντίνος Ντέλλας, στο Θέατρο Σταθμός Θεσσαλικό Θέατρο. Γιάννης Τσουμαράκης παίζει τον Γιωργάκη στο έργο «Κασέτακ» της Λούλας Αναγνωστάκη, σκηνοθεσία Μάνος Καρατζογιάννης, στο Θέατρο Σταθμός. Γιλμάς Χουσμέν ερμηνεύει τον ανθρώπο από το Μητή στο έργο «Θωάνθρωπος από το Παντόλσκ», σκηνοθεσία Γιώργος Κουτλής, στο Θέατρο Κιβωτός Εθνικό Θέατρο. Την τελετή θα εγκαινιάσει ο πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής, Σταμάτης Φασουλής, με τη συμμετοχή της σκηνοθέτηδας και ηθοποιού Λιδίας Κονιόρδου, της θεατρολόγου Ειρήνης Μουντράκη και των δημοσιογράφων Μυρτώ Λοβέρδου και Αντιγόνης Καράλη. Ο περσινός νικητής, Δημήτρης Καπουράνης, θα παραδώσει τον Χρυσό Σταυρό στον φετινό νικητή. Επιπλέον, η τελετή θα περιλαμβάνει αφιέρωμα στη μνήμη του Δημήτρη Ήμελου, του πρώτου ηθοποιού που τιμήθηκε με το βραβείο Δημήτρης Χόρν το 2001, αναδεικνύοντας τη σημαντική του συνεισφορά στο ελληνικό θέατρο. Η οργάνωση της εκδήλωσης είναι υπό την επιμέλεια των Σταμάτη Φασουλή και Θεοδόση Ισαακίδη, με τη σκηνοθεσία να υπογράφει ο Γιώργος Λύρας. Και το καλύτερο, η είσοδος είναι ελεύθερη για το κοινό. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία να γιορτάσετε το θέατρο και τους ταλαντούχους ηθοποιούς που το κάνουν ζωντανό.